Βάζει το 1, 2, 3 μέχρι τώρα. Κοίταξε να δεις τώρα, ο πρώτος με το μέσα δεν είναι λίγο διαφορετική, αν είναι μέσα από το 3, 3. Τα 150 Ζαπετάκης. Ο Ζαπετάκης πρέπει να είναι πρώτος, Αν είναι ο Ζαπετάκης ο πρώτος. Ο Ζαπετάκης είναι πρώτος. Βλέπω και είναι παρέα, το μιλάμε τώρα Ζαπετάκη. Και το κόμπρα είναι κίτρινο το ίδιο. Όχι, μα το είπε προηγουμένως ο Κατσαποξάκης. Ήταν πρώτος ο Ζαπετάκης. Ναι, μετά το κόμπρα και μετά... Ποιος ήταν πίσω μετά... Α, ο άλλος. Και τώρα πίσω κίτρινο. 3 έχουν χάσει στην μέχρι τώρα. Αυτός που δεν θα πήγε καλά είναι ο Σίπ και πήγε θάλασσα. Αυτός έχει λεπτό καιρό και Θα είναι, ρε. καιρό ήταν και καλά εμπειρία στο... Τι άλλο ήταν το πήγε. Γιατί πάει εδώ έτσι. Πώς πάει έτσι. Το άλλο γιατί ζήτησε κοπέλια. Δεν ξέρω, το πήρες από την άκρη, γιατί. Αυτό το πρώτο λες. Ζαπετάκης. Είναι μαλάκα ο Δικάκη. Και του είχε ρίξει το δεύτερο. Πολλά. Έχει σταθεί στη μηχανή απάνω. Όχι, το κόμπρα είναι. Άσπρα κράνη φοράνε. Ο Ζαπετάκης είναι το κίτρινο το κράνος του μονάς της μαλακίες. Να τον Άσπρα δεν φαίνεται ότι είναι. Δεν θα μπει μέσα. Δεν θα μπει μέσα. Πάει τώρα από εκεί στους άλλους βόλτα πρώτα. Τι διαφορά θα βγει 25. Ζαπετάκης δεν καθάρισε πάει τα κύπελα. Αλλά είναι πολύ δύσκολο. Δεν του ρίξα και πολύ. Αλλά είναι αυτό. Το κόμπρα είναι, ναι, αυτό είναι το κόμπρα. Αυτό είναι το ρέκρινο. Χωρίς να μην πάρει. Χαριώτης. Ναι, όχι, έχει δύο μπάγκες. Α, το κόμπρα. Το 225. Καλά, αυτό δεν ξέρω ποιος γινόταν αν δεν καταλείπαν οι άλλοι δυο, οι οποίοι ήταν μπροστά. Οι οποίοι ήταν μπροστά και οι δύο. Ο Ζαπετάκης βέβαια, ο Ζαπετάκης ήταν τρίτος. Τρίτος ήταν ο Ζαπετάκης. Δεύτερος. Πρώτος ήταν ο Γιαβαλάκης. Μέχρι εκεί να πάει στο γέρα και ήταν ο Γιαβαλάκης. Τι έγινε από στα γκρά? Το πλάι, δεν είναι αυτό. Ναι, αυτός είναι. Αυτός ήταν ο Και αυτός παίρνει. Τίποτα, παίρνει δεύτερο. Ο πρώτος, παίρνει και δεύτερο γενικής, ναι, παίρνει και δεύτερο γενικής. Πηγαίναμε πρώτος, όχι. Ποιος πλάνατε τώρα? Ο Χανιώτης, σοβαρά. Εμείς τον άλλο έχουμε πάρει στα 150. Ποιος παίζει μέσα? Είναι 8 σκάφη, μεγάλη κατηγορία. Αυτός που μπαίνει τώρα τι είναι? Αυτός πρέπει να είναι... Από αλλού έρχεται αυτός. Το 50 έχουμε το Χανιώτη με την Πελογική. Α, είναι ο Ρατσάκης. Έχουμε Χανιώτη. Αυτό τι είναι, ναι. Πλάνατε τι είναι αυτό, ναι. Δύο Χανιώτες ήτανε. Αυτός ο κύριος παίρνει ποιος είναι? Κι άλλος έρχεται. Ναι, βλάμε. Το πλάι είναι. Αυτός πέστε είναι ο περσινός νικητής με τον Μπάτ. Κάπως ήταν τρίτος, Όχι, δεν είναι αυτό το μπάτι. Όχι, δεν είναι τον Μπάτ, είναι αυτός που νίκησε πέρυσι, είχε ένα τέτοιο σκάφος. Όχι, δεν έχει έρθει ακόμα αυτό. Δεν έχει... Α, δεν είναι, τι είναι αυτό, κίτρινο είναι αυτό, δεν το βλέπεις, τα βλέπω και ασπρόμενα. Α, είναι το 130, το 530 με την τέτοιο. Το Μπέλ Μαρίνο. Ναι. Α, είναι άλλος είναι. Δεν είναι το Μπέλ Μαρίνο με την 150. Α, τα τάξη είναι από αυτή. Ρίτσο! Γεια σου, Απόστολε!
Βεβαίως, μόνο σε προφύλαξη. Δημήτρη! Λέγεσαι αυτό. Το Παλμαρί. Σύμβολο κατηγορία δεν έχει. Έλα σου πω, έμπειρος οδηγός. Γιατί μας κάνει μια μηχανή, πρόσεξε εδώ, βαρύς κάπως. Είναι 6,5 χρόνο, είναι 150. Του βάλε αυτό. Ναι, μετά το. Αυτό είναι το τσίπι μου. Στο πέρα πέρα. Μάλιστα εσύ, δεν εσύ καλά. Αυτό δεν τρέχει αγώνες. Μα τρέχει αγώνες αυτό. Ναι, στους αγώνες ήταν κι αυτός. Όχι τώρα μάνα. Όχι, όχι, δεν είναι αυτός, δεν είναι. Δεν είναι, όχι, όχι. Καλά, να προστατεύει το σκάφος να μάθει. Μαλάξε τρέχει με το παρτάκι. Ποιο? Ποιος είναι? Το ποιο? Το μπάμπι του Ζαμαλάκη ήταν αυτό. Ο Ζαμαλάκης. Και κατέληψε αυτός. Να βάλεις την μπάμπη. Ναι, ναι. Τώρα είναι σεξίδι, άρα. Πέντε κάποιος είναι αυτός. Μέρα ποιος είναι? Ποιος είναι? Αυτό πρέπει να είναι. Αυτός είναι. Τι νούμερο είναι? Μια άσπρη. Άσπρη καρίνα είναι? Αυτή είναι. Άσπρη κράνος. Όχι. Δεν τις πήρωσε μαύρα κράνος. Ναι. Δεν είναι το πλάνατο. Το άντι το πλάνατο. Το σκόρπιο. Νούμερο. Δημήτρης είναι. Δημήτρης είναι. Και είναι σε τι νούμερο τώρα αυτό? Άντε βρε. Εντάξει, δεν πέφτει τώρα. Σε ετοιμαούμε, καλά τα πήγε. Έλα, έλα. Άρα, μπαρμπανίτο. Δημήτρη! Αυτό να ξέρετε, ρε. Είσαι μαλεβάλα, θα περάσει από τρεις. Ναι, ναι.
τερματισμένα 15 σκάφη. Θέλω να σου πω τους αριθμούς των σκαφών με τους πήραν τερματίσανε. Δυστυχώς 14. Ναι, Δημήτρη, έβδομος. Έβδομος. Όχι, δεν είναι, αυτή είναι Σταυρό. Ναι, Σταυρό, μετά πήγε ξανά, περάσαμε από Δία για να... Α, ναι, γιατί αυτός ναι, στην επιστροφή. Αφού σου λέω αυτός γιατί σου λέω είχε τον πλακέτο πίσω, το μπράτσο δεν είχε ρολοκάρ, γιατί σου λέω πρέπει. Αλλά ο άλλος να μην 200 μέτρα από εκεί. Θέλεις ότι έμεινε στη Θεσσαλονίκη σε αγώνα. Και στη Θεσσαλονίκη πέρυσι πάλι έμεινε. Πέρυσι έμεινε. Το μπάτι είχε αυτό το λόγο. Πάλι από τη μόνη. Ανοιχτά της Δίας πάλι έμεινε. Ξενέβησε φαίνεται εκεί στη Δία που έβγαλε λίγο φούσκο, είδατε λίγο πριν τη Δία που έβγαλε λίγο φούσκο. Εκεί έφαγε ένα-δυο ξενεδίσματα, φάγαμε και εμείς εκεί ένα ξενεδίσμα. Αλλά τον είχα τέρμα πάντου γίνεται, γι' αυτό μας τέρμα, ναι. Είδατε λίγο ακόμα. Μάζαμε το τρίμ κάτω, όλο και το ξενεύουμε την πηγαίναμε. Σου λέω ποιος είναι, τρίτο μου λέει αυτό, κλάρα. Με 150 την έφερε. Ορίστε. Ατραπώ το λαδόπουλο του πω, είσαι καραγκιός και στο σκάφος. Το σκάφος είναι καλό, εκεί που πρέπει περάσαμε σφαίρα. Ζωρίσια. Αλλά δεν μπορούσε να κάνει. Τα 3 λεπτά, τα 3 λεπτά. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Δεν σκοτωθεί. Παπά, αυτά τα μικρά όλα τα τόλφι, άμα το σηκώνεις τη μηχανή, σηκώνται όλα. Είναι τα βάρη. Τώρα εδώ που το δεύτερο που περάσαμε, πήγαινε ίσα από τους οποίους, δεν πανάλαβα. Πάλι πανάλαβα. Με το που συγκινήσαν, βλέπω ότι μπροστά, το πως ήλα να κάνουν το βίντεο σε πώς κάτι. πάρα πολύ. Κάτσε, έχει τέρμα απονομή. Έχω. Το χρόνεις. Ο Απάτσι που λες. Μανώλη! Τώρα. Πώς πήγατε? Μπράβο! Ξέρετε τι κάνετε. Και τους διαπολιτόλογους, αλλά και τους συνάδελφους να παρακολουθήσουν τις ομάδες. Όσοι δεν στο μοναστήριο της Ορδής κατά Μαρονία, δεν είναι κανένα αναλύσιο. Έτσι είμαστε στις κυβερνήσεις των ομάδες. Θα ανακοινώσω το αποτελέσμα και θα γίνει στη συνόδη και το οικονομικό των κυβερνών. Πρώτα θα γίνει το οικονομικό και το κοινωνική κατάσταση. Πρώτος γενικής κατάστασης, το νούμερο 9, δρόμος του Λιοντάκη και 15 σαν Ρωσάκης και Μαρτινάκης. Δεύτερος γενικής, το νούμερο 17, Κόπα, Ρενέφη Λιγίου Δοσιτόρου, Πρωτογιάννης Κορονετάκης. Συνοδηγός ήταν ξεδίπος πίσω, συνοδηγός.